Ποια ήταν η τελευταία φορά που καθίσατε σε έναν αληθινό δερμάτινο καναπέ? Ο Treviso είναι ένας από αυτούς, ιταλικής κατασκευής, ντυμένος με γνήσιο δέρμα. Αληθινό δέρμα, όχι δερματίνη. Στις φωτογραφίες η δερματίνη μοιάζει πολύ εύκολα με δέρμα. Στο άγγιγμα όμως ποτέ δεν θα τον μπερδέψετε. Μία λεπτομέρεια που δεν φαίνεται στις φωτογραφίες. Φαίνεται μόνο όταν τον δοκιμάσετε. Με ηλεκτρικούς μηχανισμούς που σε στηρίζουν ακριβώς εκεί που πρέπει. Διαθέτει τον πιο μαλακό μηχανισμό πολλαπλών θέσεων που θα βρείτε στην αγορά. Ο συγκεκριμένος καναπές μπορεί να βγει σε γωνία σε 2 διαθέσιμες διαστάσεις, σε διθέσιο ή τριθέσιο, με μηχανισμό ή χωρίς. Έχει συγκεκριμένα υφάσματα και συγκεκριμένα δέρματα από τα οποία μπορείτε να διαλέξετε. Επισκεφτείτε την έκθεσή μας στην IKEA για να τον δοκιμάσετε από κοντά.